που θα είναι πολύ ωραίο. Εντάξει. Δεν ξέρω. Τι είπε κοντά. Τι θα ζωγραφίσεις, Δημήτρη? Ξέρεις. Τι? Ξέρεις. Minecraft. Ναι. Τι κάνεις? Θα κάνω κάτι ωραίο. Τι έχεις διαστάρει? Τα ενώνεις μεταξύ τους. Εντάξει, μην τους πω. Και σου βγάζει πιο ωραίο χρώμα. Βάλτε με το άλλο. Green. Βάλτε το green τόσο. Εντάξει. Θα ενώσουμε τα χρώματα να δούμε πώς θα γίνει. Πράσινο με γκρι. Πώς θα γίνει? Για, Θα ζωγραφίσεις, ρε. περίμενε. Θα τα ενώσω μεταξύ τους. Αυτό βγάζει κανονικά. Το άλλο όμως... Ω, καλό. Άμα ενώσεις 3 χρώματα θα βγει πιο καλά. Κοιτάξτε. Ανοίγεις αυτό. Ανοίγεις αυτό. Ανοίγεις αυτό. Και κοίτα. Ενώνεις αυτό με αυτό. Πάει εδώ. Πάω. Θα ρίξουμε και αυτό. Ωραία. Ενώνουμε και αυτό. Να δείτε πώς θα γίνει μετά. Θα γίνει πολύ ωραίο. Βάζετε και το πορτοκαλί. Να το δοκιμάσετε και εσείς αυτό. Και κοιτάξτε τώρα πώς θα βγει. Βλέπετε τώρα. Ωραία. Άρα βάζεις όλα τα. Άρα δηλαδή, Δημήτρη, θα κάνεις συνδυασμούς χρωμάτων. Ναι. Με τους μαρκαδόρους. Ναι. Θα βγάζω συνδυασμούς. Χωρίς πινέλα, μπράβο. Ωραία σκέψη. Αλλά θα κάνω και κάθε φορά με πινέλα. Το επόμενο βίντεο θα είναι με πινέλα. Ναι. Κοιτάξτε πόσα έχω ανοίξει ακριβώς. Πρέπει να τα ανοίξω όλα για να δούμε πόσα θα βάλω και να αντέξω. Και πόσα θα προσαρίσω. Να δούμε πώς θα γίνει μετά. Μετά θα γίνει ένα ουράνιο τόξο νομίζω. Κλείνουμε και το καφέ. Το ροζ μεταξύ με το καφέ. Το ροζ μεταξύ με το κόκκινο. Το άλλο ροζ μεταξύ με το ροζ. Μαζί, ρε, τι μεταξύ. Μεταξύ με το άλλο. Το πορτοκαλί μαζί με το μοβ. Brown fuck. Όλα. Μην τους πιέζεις όμως πολύ, γιατί μετά θα σου χαλάσουν. Λίγο πίεσέ τους. Κάνουμε και αυτό. Τι κάνεις? Ενώνω χρώματα να δείτε, να δω πώς θα γίνουν. Παίρνω να τα πατάω. Όχι, θα χαλάσουν. Κάτσε. Και όταν χαλάσουν το επόμενο βίντεο, τι μαρκαδόρους θα έχεις? Πινέλα θα βάλω το άλλο. Μην τους πιέζεις, αγόρι μου, πρέπει να ζωγραφίσεις λίγο πάνω στο μαρκαδόρ. Α, Αυτό, έτσι, το πήρε το χρώμα. Για να ζωγράφεις να δούμε τι έχει βγει.
Ωραίο! Για κάνε να δούμε. Κοίτα. Κάνεις ένα κύκλο. Κοιτάξτε παιδιά. Κάνεις ένα κύκλο. Ω, μπράβο Δημήτρη. Πολύ ωραία αυτό κάνεις. Αλλά λίγο ακόμη. Έτσι απ' έξω. Ωραία θα βγει. Κοιτάξτε τι χρώμα βγήκε τώρα. Λίγο πιο... Για να δω. Γεια, και τα άλλα χρώματα για να δοκίμασε. Λοιπόν, βάλε όλους τους μαρκαδόρους σου χωριστά. Το πορτοκαλί. Ωραία, το πορτοκαλί είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Και θα σου πω εγώ ποιο είναι το αγαπημένο μου, θα μου πεις και εσύ. Το μπλε ωραίο. Το μπλε εντάξει δεν πήρε και πολύ χρώμα, είναι κανονικό. Πάντως το πορτοκαλί, παιδιά, σκάει πάρα πολύ ωραίο. Είναι κανονικό πορτοκαλί, έχει βάλει και λίγο κίτρινο. Το γκουρί, κοιτάξτε πως είναι. Στην κάμερα ειδικά φαίνεται πολύ ωραίο. Ποιο? Το πορτοκαλί φαίνεται πολύ ωραίο στην κάμερα. Το δεις μετά, κοίτα. Το επόμενο χρώμα είναι κόκκινο. Ωραίος. Έχει βγει, παιδιά, χάλια. Το κόκκινο. Το καφέ, εντάξει. Καλά, κοίτα. Πιο ωραίο είναι το τέτοιο, αυτό που έφτιαξε εδώ τα δύο. Αυτό και αυτό. Τα άλλα είναι κανονικά, δηλαδή. Για δοκίμασε αυτό, ας πούμε. Αυτό εδώ, Δοκίμασε. Το πράσινο. ας πούμε, Για, όχι, να σου πω κάτι. Ένωσε το πορτοκαλί με το μόβ. Με το μόβ που το έχεις βάλει 50 φορές, δηλαδή αυτό. Αυτό το μόβ με το πορτοκαλί. ωραία. Όχι, βάλει λίγο. Βάλει λίγο μόβ στο πορτοκαλί. Εκεί, αυτό έτσι, έτοιμο, έτοιμο. Για δοκίμασε μία να δούμε. Πολύ ωραίο. Θα δοκιμάσω το πορτοκαλί. Αυτή ωραία ήταν, αμόρ. Θα δοκιμάσω το μόβ με το μπλε και το πορτοκαλί. Τώρα πρέπει να μαζέψω. Τώρα πρέπει να κλείσω. Επειδή θα το πούμε στο επόμενο. Λοιπόν, θες να δείξεις τα παιδιά πώς μαζεύεις το μαρκαδόρο σου. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Για μάζεψε, για ξεκινά να μαζεύεις το μαρκαδόρο σου. Τα βάζεις σωστά καπάκι και θα το στήσεις μετά όπως ήταν στην αρχή. Ροζ καπάκι εδώ. Το ροζ καπάκι το άλλο που είναι. Εδώ είναι. Να το. Ναι. Κόκκινο που είναι. Να το. Εδώ. Ωραία εδώ. Αυτό το γκρι που έχει το καπάκι το γκρι. Να το. Τους βάλουμε τους υπόλοιπους εδώ για να το βάλουμε τους άλλους. Έχει πολλούς ακόμη. Τους βάλω με τη σειρά. Με τη σειρά. Άλλα. Πού είναι το καπάκι το πράσινο? Μου έχει πέσει κάτω να το. Εδώ. Ωραία. Βάλε και τις χιλοπογιές μέσα. Γεια σας παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα πρέπει να κλείσω. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.